Βγες από αυτή τη μεριά και είναι το πιάτο που είναι στην γωνία, φαίνεται σαν σπασμένο. Το ύψος εδώ είμαι. Πίσω από τον πρόβολο είναι, ανέβα, Είναι πίσω αυτό το ύψος ή πιο πάνω. Εκεί που είσαι είναι. Όπως βλέπετε, για να έχει ο πελάτης σήμα στο κινητό του δεν είναι τόσο εύκολη υπόθεση. Η πρώτη μας δυσκολία για να φτάσουμε στο σταθμό βάσης είναι να ξεπεράσουμε το χιόνι που βρίσκεται στους δρόμους. Παίρνα πρώτο, Χριστό. Είμαστε 1000 μέτρα υψόμετρο, η θερμοκρασία είναι λίγους βαθμούς κάτω από το 0 και ήρθαμε να καθαρίσουμε τον ιστό της Κοσμοτέ Πεντέλιχη 3 από το χιόνι. Ποιο άλλο είναι να τη χιονίσουμε, ποιο άλλο κάτω προ. Το χιόνι, ο πάγος που μπορεί να εμφανιστεί στην κεραία της Πεντέλης μπορεί να επηρεάσει την επικοινωνία εκατοντάδων χιλιάδων συνδρομητών Κοσμοτέ. Έχουμε σε 24ωρη βάση, σε ετοιμότητα, ανθρώπους σε όλη την Ελλάδα, ειδικά εκπαιδευμένους, με τον κατάλληλο εξοπλισμό να αντιμετωπίσουν το όποιο πρόβλημα παρουσιαστεί. Τίποτα δεν μας σταματάει, είμαστε μονάδα παντός καιρού. Την ώρα που είμαστε ανεβασμένοι στον ιστό και δουλεύουμε κάτω από αυτές τις αντίξωες συνθήκες, σκεφτόμαστε ότι δεκάδες χιλιάδες συνδρομητές Κοσμοτέ εξαρτώνται από εμάς.